Αδερφοί μου, με τη βοήθεια του Θεού και με τη χάρη της Παναγίας μας και δια των πρεσβειών του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου φτάσαμε στο τέρμα της Μεγάλης Τεσσαρακοστής. Η ερχομένη εβδομάδα νηστεύουν και οι πιστοί και οι άπιστοι, και εκείνοι δηλαδή οι οποίοι ας και την τελευταία στιγμή κουνούν λίγο το ποδαράκι τους, θα νηστεύσουν την ερχόμενη εβδομάδα, διότι είναι το Ευαγγέλιο το οποίο έκανα μόνοι τους, κατά τα μέτρα τους. Νηστεύουν κατά τα μέτρα τους, δεν νηστεύουν όπως ο Θεός θέλει και όπως διέταξε διαμέσου της Εκκλησίας Του. Νηστεύουν, σου λέει, μια εβδομάδα μπρος και μια εβδομάδα πίσω. Και είναι πολύ συγκινητικό αυτό, το οποίο είναι ακριβώς μια περίπτωση όταν ερώτησα μια ψυχή, λέγω, καλά παιδάκι μου, νηστεύεις μια εβδομάδα μπρος και μια εβδομάδα πίσω. Ο Χριστός μας πόσες μέρες ενίστεψε και εσύ νηστεύεις τόσες λίγες? Ξέρω, λέγει, πόσες ενίστεψε, δεν ξέρω. Περίπου, λέγω, δεν ξέρεις? Καμιά 60, λέει. Δηλαδή ούτε και αυτό το Ευαγγελικό δεν το γνωρίζουμε, το του Ευαγγελίου. Ας μην έρθουμε στα ημέρες τις οποίες ακριβώς είναι γνωστές λόγω του ότι η Εκκλησία μας θέσπισε το του Ευαγγελίου, αλλά ούτε και αυτό το θέμα των ημερών γνωρίζουμε, έχουμε τέτοια άγνοια, ούτε και το τι ο Χριστός μας έκανε δι' εμάς, διότι όταν ο Χριστός μας ενίστευσε, δεν ενίστευσε δια τον εαυτόν Του, ενίστευσε δι' εμάς τους αμαρτωλούς. Ως εκ τούτου, εκείνο το οποίο έχουμε να προσθέσουμε είναι ότι ακόμη ο λαός βρίσκεται στην άγνοια, την παχυλήν άγνοια. Και εγώ με τη βοήθεια του Θεού κάθομαι και λέγω, Χριστέ μου, έχω πετύχει τουλάχιστον τα παιδιά σου να καταλάβουν ότι υπάρχει ένας εχθρός και εναντίον αυτού του εχθρού αγωνίζονται? Έχω καταφέρει τουλάχιστον να γνωρίσουμε ότι έχουμε εχθρόν, ο οποίος εχθρός είναι αόρατος και ο οποίος εχθρός δεν σταματά ούτε ημέρα ούτε νύχτα να μας πολεμεί? Το έχω πετύχει? Κατάλαβαν τα παιδιά σου, Χριστέ μου, τα οποία εγώ με τη βοήθεια σου δίδω το λόγο σου το θεϊκό? Έχουν καταλάβει ότι πρέπει να πολεμούν εχθρόν αόρατον? Και αν το κατάλαβαν, κάτι έχω κάνει. Αν δεν το κατάλαβαν όμως και ακόμη βρισκόμεθα μέσα στην άγνοια ότι εχθρός δεν υπάρχει, τότε μάταιος ο κόπος μας, θα μας φάγει ο εχθρός. Πρέπει να ξέρουμε, αδερφοί μου, ότι ημέραστε και νυχτός δεν σταματά ο εχθρός να πολεμεί τον άνθρωπο για να του πάρει την ψυχή του. Αυτόν τον εχθρό πρέπει να το βλέπουμε σε κάθε βήμα της ζωής μας, σε κάθε κίνηση της ζωής μας, σε κάθε λόγο της ζωής μας, σε κάθε σκέψη της ζωής μας. Πρέπει να τον βλέπουμε μπροστά μας να μας απειλεί να μας πάρει την ψυχή μας. Τότε θα σωθούμε. Εάν εμείς κοιμόμεθα αδιάφοροι και λέμε τι θα φάγουμε και τι θα πίουμε, δεν είναι τούτο τρόπος για να σωθούμε. Τούτο είναι εκείνο το οποίο είπε ο Κύριος μας, ότι όταν λέγει θα έρθει η Δευτέρα μου παρουσία, ο κόσμος θα έχει τέτοια αδιαφορία, λέγει, και θα μεριμνά μόνο σε δύο πράγματα: πως θα τρώγει και πως θα αμαρτάνει. Τούτα τα δυο θα τον ενδιαφέρουν. Και όντως τούτη είναι και η ζωή την οποία έχουμε σήμερα. Εάν προσέξουμε ότι ο άνθρωπος σήμερα κατήντησε να έχει μόνο μία σκέψη, πως θα φάει, πως θα καλοπεράσει στούτο τον παλιό κόσμο και πως θα αμαρτήσει στούτο τον παλιό κόσμο, δηλαδή θα χορτάσει το φαγητό και την ειδονή, τον βόθρο της ειδονής. Αυτό ζητά ο άνθρωπος.
δεν ζητά τα της βασιλείας του Θεού, το τέρμα δεν το βλέπει. Πως εκ τούτου πράττει καθεκάστην ημέραν την αμαρτία, απλώς και μόνο έχουν υπόψη ότι θα ζήσει στον κόσμο τούτον χρόνια πολλά. Τα χρόνια έρχονται και παρέρχονται, οι μέρες, οι μήνες. Πότε αρχίσαμε τη Μεγάλη Τεσσαρακοστή, πότε τελείωσε, την έχει καταλάβει κανείς? Νομίζουμε ότι χθες αρχίσαμε και όμως επέρασε 40 μέρες, αδερφοί μου. Κανείς δεν το γνώρισε πως έφυγε ο καιρός, πως φεύγει, πως τρέχει. Γι' αυτό και οι αρχαίοι μομπρόβενοι πάντοτε το χρόνο τον εσκιαγραφούσαν με το εξής παράδειγμα. Παρίσταναν ένα άγαλμα το οποίο ήταν γυμνό, κάποιον ο οποίος ήταν γυμνός. Παρίσταναν σε αυτόν τον άνθρωπο, στο άγαλμα αυτό, το να έχει μακράν κόμιλ, λέγει, μαλλιά μεγάλα. Πλην όμως τα μαλλιά αυτά τα μεγάλα, λέγει, ήσαν στο εμπρόστιον μέρος της κεφαλής, όχι στο οπίστιο. Στο οπίστιο δεν υπήρχαν μαλλιά. Τα μαλλιά του εκκρέμονταν μπροστά. Γυμνός, δεν είχε τίποτε, δεν φορούσε τίποτε, και έτρεχε επάνω στις μύτες των ποδών. Τέτοιαν ταχύτητα έτρεχε, ούτως ώστε όποιος έτρεχε να τον πιάσει δεν μπορούσε να τον πιάσει. Από τα μαλλιά ήταν μπροστά, από τα ρούχα τα οποία φορούσε δεν φορούσε, οπότε γλιστρούσε και έφευγε. Αυτός είναι ο χρόνος τον οποίον παρίσταναν οι αρχαίοι ημών πρόβων, για να δώσουν στον κόσμο ότι ο χρόνος τρέχει τόσο πολύ όπως η αστραπή. Περισσότερο από την αστραπή τρέχει ο χρόνος. Είπαν δε και το άλλο, ότι δεν μπορεί κανείς να βάλει το πόδι του μέσα στο ποτάμι που τρέχει στο ίδιο νερό 2 φορές. Δεν μπορεί. Έχει φύγει, αυτό που επάντησε έφυγε. Πάει, δεν φτάνει, δεν σταματά. Αυτός είναι ο χρόνος, αδερφοί μου, και ο χρόνος φεύγει γρήγορα γρήγορα και έρχεται ποιο? Το τέρμα. Το τέρμα ποιο είναι? Ο θάνατος. Ο θάνατος στον οποίο θα παρουσιαστούμε μπροστά στον Θεό, για να κριθούμε, η κρίση του Θεού. Και όλα αυτά είναι τα σημεία τα οποία πρέπει να προσέχουμε ιδιαίτερα, διότι αν δεν τα προσέξουμε αυτά, ή αν δεν προσέξουμε ότι ο χρόνος φεύγει και δεν επιστρέφει και δεν γνωρίζουμε ύστερα από λίγο αν θα έχουμε τούτη την ευκαιρία να ομιλήσουμε περί μετανοίας, τότε πάλι το παιχνίδι το χάσαμε. Λέγουν οι πατέρες της Εκκλησίας συγκινητικά, εάν πήγαινε κάποιος στην κόλαση, λέγει, και ρωτούσε τους κολλασμένους και τους έλεγε τι πεθυμάτε να σας δώσουμε, θα απαντούσαν με ένα στόμα, 1 λεπτό του χρόνου. Να ζήσουμε 1 λεπτό του χρόνου, και αυτό το λεπτό να φωνάξουμε Κύριε ελέησέ μας. Δεν υπάρχει όμως ούτε αυτό το λεπτό, ούτε αυτό το λεπτό δεν υπάρχει. Να ζητήσουμε, λέγει, ήμαρτο, να βγούμε στον κόσμο 1 λεπτό της ώρας, λέγει, και αυτό το λεπτό να ζητήσουμε μετάνοια. Δεν υπάρχει αυτό. Γι' αυτό, αδερφοί μου, πρέπει να προσέχουμε πολύ και να είμαστε έτοιμοι ότι ο εχθρός καραντοκεί να μας πάρει την ψυχή μας. Ονομάζεται δε και ψυχοκτόνος, διότι ζητεί πώς να αποκτήνει την ψυχή. Μη φοβήστε, λέγει, από εκείνους οι οποίοι θα σας σκοτώσουν το σώμα, λέγει. Την ψυχή δεν μη δυναμένων αποκτήνε, και δεν μπορούν όμως την ψυχή σας να σας την πεθάνουν. Να φοβήστε από εκείνον που έχει το δικαίωμα, λέγει, και την ψυχή και το σώμα να σας αποκτήνει. Ποιος είναι αυτός? Ο Θεός, ο Παντοδύναμος. Αυτός έχει την δύναμη. Να φοβήστε, λέγει, την κρίση μου, να φοβήστε εμέ τον Θεόν, τον Παντοδύναμο, λέγει. Μακάρι, λέγει, φοβούμενοι τον Κύριο. Να σε εντελάσει αυτού τηρήσους εις φόδρα. Μετά από την εισαγωγή αυτήν, αδερφοί μου, εισερχόμεθα στο θέμα το οποίο μας απασχολεί, ίσως με τη βοήθεια του Θεού, ίσως με τη βοήθεια του Θεού το τελειώσουμε σήμερα. Γι' αυτό εισερχόμεθα αμέσως στην κρίση την οποία θα πάθουν οι μάγοι και την οποία κρίση παθαίνουν και σήμερα. Δηλαδή τη στιγμή κατά την οποία ο πιστός άνθρωπος καταφεύγει στην Εκκλησία, όση ώρα η Εκκλησία μας προσεύχεται για το άρρωστο το παιδί,
που πάσχει από τα δαιμόνια, που υποφέρει όση ώρα μαστίζεται αοράτος ο διάβολος, τόση ώρα υποφέρει ο μάγος ο οποίος έκανε τη μαγεία. Δηλαδή μόλις το πιστό παιδί του Χριστού μας καταφύγει στην Εκκλησία και το πνεύμα το ακάθαρτο μαστίζεται αοράτος υπό της φλογίνης ρομφέας των αγγέλων και των αρχαγγέλων που μάχονται εναντίον τους, εκείνα τα δαιμόνια φεύγουν όσα στραπεί επάνω στους μάγους που τα έστειλαν. Είναι δε τόσα τα βάσανα των μάγων που υποφέρουν σε αυτόν τον κόσμο και δεν τους αφήνει ο διάβολος να φύγουν από τα νύχια του, ούτως ώστε προμηνύουν τα αιώνια βασανιστήρια που θα υποφέρουν στην κόλαση. Και όμως δεν μετανοούν. Υπάρχουν όμως και περιπτώσεις μάγων που μετανοούν, ας είναι και την τελευταία στιγμή. Υπήρχε μια περίπτωση μιας μάγισσας η οποία ευρίσκεται στο σπίτι που έμενα λίγα μέτρα παραπάνω. Ήταν θυμισμένη μάγισσα και έτρεχαν όλη η Αθήνα για αυτή. Αυτή έβγαινε τα μεσάνυχτα επάνω στην ταράτσα του σπιτιού και εκεί καλούσε τους δαίμονες με νεκροκεφαλές. Μία ημέρα, όπως καλούσε τους δαίμονα, οι δαίμονες τα μεσάνυχτα μέσα στην Πανσέλινο που έφυγε το φεγγάρι, οι δαίμονες αφέθησαν από τον Θεό δεύτερη και την άρπαξαν σε ξύλο φοβερό. Εφώναζε δε και ορίεται και ζητούσε βοήθεια ο διάντρας της, ο οποίος είπε και εις γνώση αυτού ότι η γυναίκα του έκανε αυτά τα πράγματα, έτρεξε στην ταράτσα και ως εξάυματος ο Θεός παρεχώρησε και εσώθηκε από τα νύχια των διαβόλων. Αυτή η γυναίκα όμως έμαθα ότι την τελευταία στιγμή μετενώσει. Ζήτησε έλεος από τον Θεό. Εις δε την αυλή της Εκκλησίας της Μεταμορφώσεως του Βύρωνος, στην αυλή της Εκκλησίας υπήρχε άλλη φοβερή μάγισσα, η οποία έρχεται ο κόσμος και έβλεπε την πόρτα της Εκκλησίας και την πόρτα του διαβόλου, δύο πόρτες κοντά. Δεν πήγαιναν στο Χριστό, πήγαιναν στη μάγισσα. Και θυμούμε μία περίπτωση, ήμουν αδιάκος τότε εκεί και ήρθε μία, κατέφυγε μία εκεί και ήταν απ' έξω στην αυλή της Εκκλησίας. Μου λέγει έχει μία μάγισσα εδώ, πού είναι? Λέω παιδάκι μου, εδώ είναι η Εκκλησία, εδώ είναι η μάγισσα, πού θα πας τώρα? Και έστρεψε τα βήματά της στη μάγισσα. Αυτή είναι η κατάσταση η οποία ακριβώς βασιλεύει στην Ελλάδα. Αλλά τώρα να δούμε όμως και τι είναι η καταδίκη των μάγων, διότι αυτά είναι τα αποτελέσματα που έχουμε. Η φυγή δηλαδή από τον Θεό, η πληρωμή τώρα των αποτελεσμάτων αυτών ποια θα είναι? Φυλαχθείτε αδερφοί μου, φυλαχθείτε από τους μάγους, από την πλάνη αυτήν και από όλας τα σάντας πλάνας του διαβόλου, με τα οποία ο διάβολος δεν κάνει τίποτε άλλο, είναι μόνο να ζητεί να σας χωρίσει από τον Θεό. Όπως ο εχθρός προσπαθεί να απομονώσει τον στρατιώτη από το άλλο στράτευμα για να τον εξοντώσει ή να τον εχμαλωτήσει, κατά τον ίδιο τρόπο ο διάβολος προσπαθεί να αποχωρήσει τον άνθρωπο από τον Θεό, να τον αποχωρήσει. Πώς αποχωρίζει ο άνθρωπος από τον Θεό? Έχω τα παιδιά μου τα πολεμένα τα οποία έρχονται εδώ, λέγω προσεύχεσαι, δεν μ' αφήνει, λέγει ο πονηρός. Ναι, εκείνη η δουλειά του είναι να μην σε αφήσει να προσεύχεσαι. Εσύ πεισματώνει να προσευχήσει, διότι θέλει να σε αποκόψει από το δώρο αυτό της προσευχής. Δεν με αφήνει, λέγει, να έρθω στην εκκλησία, δεν με αφήνει να νηστεύσω, δεν με αφήνει να κάνω αγρυπνία, δεν με αφήνει να κάνω το ένα, να κάνω το άλλο. Αυτά είναι η δουλειά του, αυτός τούτα θέλει, να μας απογυμνώσει από την χάρη του Θεού για να μας κυριεύσει. Γι' αυτό μεταξύ των άλλων ένα μεγάλο κατόρθωμα του διαβόλου είναι να σε αποπλανήσει και να σε πάρει στους μάγους για να σε αποχωρήσει από τον Χριστό. Θέλει να σας κολλάσει ο διάβολος και δεν θέλει ποτέ το πλάσμα του Θεού να σωθεί. Φοβηθείτε τα φοβεράς και τρομεράς παιδείας, τα βάσανα
με τα οποία παιδεύονται, βασανίζονται όσοι κάνουν μαγικά και όσοι προστρέχουν στους μάγους. Δεν είναι ότι όσοι κάνουν τα μάγια υποφέρουν, αλλά και εκείνοι που πηγαίνουν στους μάγους υποφέρουν. Ζητούνται σε αυτά πρώτον από τον Θεό, δεύτερον από τους εκκλησιαστικούς κανόνες και τρίτον από τους βασιλικούς νόμους. Δηλαδή θα δούμε τρία σημεία. Πρώτον, ο Θεός τους καταδικάζει. Δεύτερον, οι βασιλικοί νόμοι, δηλαδή υπήρξαν αυτοκράτορες, υπήρξαν και βασιλείς ευσεβείς οι οποίοι κατεδίκαζαν τη μαγεία. Και το τρίτο λέγει πως η Εκκλησία κανονίζει εκείνους που πηγαίνουν στους μάγους και τους μάγους τους ιδίους. Ο μεν Θεός προστάζει στην έξοδο ή στην Παλαιά Διαθήκη, προστάζει σε ένα βιβλίο που λέγει Έξοδος, που λέγεται Έξοδος, στο βιβλίο αυτό, στο 22ο κεφάλαιο, στον στίχον 18, ότι όποιος ήθελε να βρεθεί μάγος ή ποιον φαρμακίες, μαγείες δηλαδή, να μην έχει ζωή. Όποιος ευρεθεί να είναι μάγος, λέγει, να μην ζήσει. Φαρμακούς ου περιβιώσετε, λέγει η Αγία Γραφή. Όποιος είναι μάγος, λέγει, πρέπει να πεθάνει. Και αυτή τη στιγμή σας είπα και άλλοτε ότι δεν είναι μικρό το κατάντημα της Ελλάδος όταν βλέπουμε τους αρχηγούς τούτου του κράτους, τους αρχηγούς τους μεγάλους, να έχουν συμβούλους μάγους. Είναι κακό, πολύ κακό. Ο Θεός να μας ελεήσει, διότι από αυτή την κατάσταση μπορεί να αφανιστεί το έθνος μας, ολόκληρο να αφανιστεί. Θα σας δώσω αποδείξεις. Τώρα που θα συνεχίσουμε θα δείτε ότι τα πιο αγαπημένα μέρη του Χριστού μας εξυφανίστησαν λόγω του ότι αγαπημένα, που τα αγαπούσε ο Θεός, εξυφανίστησαν λόγω του ότι είχαν μάγους συμβούλους. Και εμείς αυτή τη στιγμή δεν πάβουμε από το να συμβουλευόμεθα τους μάγους, αδερφοί μου. Φοβερό, το τι θα πέσει πάνω μας είναι άγνωστο. Στο Λεβιτικό δε, σε ένα άλλο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης, φανερός προστάζει να θανατώνονται με διθοβολισμό οι μάγοι. Όποιος άντρας ή γυναίκα ή χελενικίνη, λέγει, μάγισσα ή μάγος, να αποθνίσκει με διθοβολισμό, να πιάνουν δηλαδή τον μάγον αυτόν, να τον στείλουν σε ένα σημείο και να παίρνουν πέτρες και να τον διθοβολούν. Και ανή ρίζινη, ως αν γέννηται αυτόν εγκαστρίνη, θωσή επαϊδός, θανάτω θανατούστος, αναμφότερη, λέγει. Λύσεις λιθοβολήσετε αυτούς ένοχοι εσύ. Με τους λύσους, λέγει, με τις πέτρες να τους σκοτώνετε, όπως ο πρωτομάρτυρας Στέφανος. Στο Λεβιτικό θα το έβρωμε, στο 20ο κεφάλαιο, στον 27ο στίχον. Και πάλι λέγει, η ψυχή ή αν επακολουθήσει εγκαστριμήσεις ή επαϊδείς ώστε εκπορνεύσει ο πίσω αυτόν, εδώ καταφεύγει εις μίαν φράση, μια Αγία Γραφή, ότι εγκαταλείπεις τον Θεόν και πηγαίνεις εις τον διάβολο και κάνεις πορνεία με αυτόν τον τρόπο. Εγκαταλείπεις τον νηφίον και πηγαίνεις εις τον παράνομον, και τούτο ονομάζεται πορνεία ψυχής. Εκπορνεύεις, λέγει, εγκαταλείπεις τον Θεόν των αληθινών και πηγαίνεις στον διάβολο. Και επιστήσω το πρόσωπό μου επί την ψυχήν εκείνη, λέγει ο Θεός, και απολώ αυτήν εκ του λαού αυτής. Εάν, λέγει, αυτή τη στιγμή διακρίνω, λέγει ο Θεός, έναν ο οποίος θα με εγκαταλείψει και να πάει στους μάγους, λέγει, εγώ, λέγει, ο Θεός ο αληθινός, εγώ ο Θεός ο παντοδύναμος, λέγει, απολώ την ψυχήν αυτού εκ μέσου του λαού αυτής. Θα τον θανατώσω, θα τον εξαφανίσω εγώ ο Θεός, και αλίμονο και τρεις αλίμονο να πέσει ο άνθρωπος στα χέρια του Θεού. Και γιατί άλλο και επέρεσε ο Θεός τον βασιλέα Μανασσή, ο βασιλιάς ο Μανασσής για ποιον άλλο σκοπό επεδεύτηκε, λέγει, και έδεσε αυτόν με δεσμά σιδηρά και με αλυσίδας ο βασιλεύς της Βαβυλώνος, και τον επήρεν σκλάβων στην Βαβυλώνα και τον έβαλε στην φυλακή και του έδιδε, λέγει, κάθε μέρα λίγο ψωμί κρυθαρένιο από πίτουρα, ζυγιασμένον τόσο,
και ο λίγο νερό μετρημένο, λέγει, όσο μόνο για να ζει, λέγει, καθώς λέγουν οι Θείοι Απόστολοι των διαταγάστων. Για ποιον άλλο σκοπό, λέγει, επέδευσεν έτσι τον μοναχήν ο Θεός, πάρεξ, διότι επέρνα τα παιδιά από τη φωτιά, τα έβαζε τα παιδιά επάνω στη φωτιά και τα έκαιγε με ανοιχτά στες αγκάλας του αγάλματος, πυρακτωμένον άγαλμα, έβαζε τα παιδιά πάνω και τα περνούσαν από την πυρά και έκαμνε κλείδωνες αυτούς τους οποίους έχουμε και εμείς σήμερα με διάφορα μαγικά. Έτσι το μαρτυρεί η Θεία Γραφή, και αυτός διήγαγε τα τέκνα αυτού εμπειρή και κλειδονίζεται και ιονίζεται και φαρμακεύεται και επίσης εγκαστριμήθους και επαηδούς και πλήθυνε του ποιήσε το πονηρόν εναντίον του Κυρίου του παροργήσει αυτόν. Έφτασε στο σημείο να παροργήσει τον Θεόν. Γι' αυτόν άλλον λόγον οργίστηκε ο Θεός κατά του βασιλέου Σαούλ και αφήκεν αυτόν να φωνευτεί υπό των αλλοφύλων, παρεχτός ότι κατεφρόνησε τον Θεόν και κάλεσαν γυναίκα, λέγει, μάγισσαν και ακολούθησαν τις μαντίες της. Ζήτησε, λέγει, από την μάγισσα, γι' αυτό επέτρεψε ο Θεός και φωνεύτη, λέγει, υπό τον αλλοφύλων. Και είπε Σαούλ της πεσίν αυτού, καλέσατε με γυναίκαν εγκαστρίμηθον και πορεύσομαι προς αυτήν και ζητήσω εν αυτή. Για αυτόν άλλο σκοπό οργίστηκε κατά του βασιλέως ο Χοζίου ο Θεός, παρεχτός του ότι έστειλε να ερωτήσει την μάνα της Ανακαρών, ως προείπαμε και το αναφέραμε προηγουμένως. Και τι λέγω εγώ, τα μερικά μόνον αυτά? Ολόκληρα πλήθη ανθρώπων και πόλεις μεγάλες και περηφανείς παρεδόθησαν εις την πείναν, εις την ανομβρίαν, εις τα σφαγάς, εις τη σκλαβιάν, εις τους αφανισμούς εξαιτίας των μαγικών. Θεέ μου, τι μας περιμένει? Βλέπουμε τώρα και δεν βρέχει. Από πού δεν βρέχει? Όταν μέσα στην Αθήνα υπάρχουν 120.000 μάγοι. Πού θα πάμε? Όχι δεν θα βρέξει, θα βρέξει φωτιά να μας κάψει ο Θεός. Πώς μας αντέχει? Έτσι ο Θεός με πείναν και με θάνατο, λέγει, επέδευσε του ψευδομάντης και του σιωνιστάς που ήσαν στην Ιερουσαλήμ και όλους εκείνους όπου επρόσεχαν εις τας μαντίας και τους λόγους των. Ψευδοί οι προφήτε προφητεύσουσαν επί το ονόματί μου, λέγει ο Θεός, ότι οράσει ψευδής και μαντίας και ιονίσματα και προαιρέσεις καρδίας αυτών αυτοί προφητεύσουσαν ημίν. Δια τούτο τάδε, λέγει Κύριος, εν θανάτω νοθερών αποθανούνται και εν λοιμό και δίψη, και μέσα στην πείνα και την δίψα, λέγει, συντελεστήσανται οι προφήτε και ο λαός εις αυτοί προφητεύσουσιν αυτής και έσονται ερημμένοι εν τες οδείς της Ιερουσαλήμ από προσώπου μαχαίρας και του λοιμού, λέγει. Άλλοι θα πεθάνουν, λέγει, από τους αλλοφύλους οι οποίοι θα επιδράμουν πάνω τους, και άλλοι θα πεθάνουν από την πείνα και την δίψα, λέγει, και θα είναι πεσμένοι μέσα στους δρόμους, λέγει, και δεν θα υπάρχει, λέγει, ο θάψον αυτούς, δεν θα υπάρχει έναν να τους θάψει, λέγει. Τέτοια φοβερή τιμωρία είναι, αδερφοί μου. Και όμως αυτός ο κόσμος δεν γνωρίζει τίποτε. Δεν ξέρει ποιος θάνατος είναι από πάνω μας και μας απειλεί, διότι αρνηθήκαμε τον Θεόν των αληθινών και επορεύθημεν ο πίσω των ειδόλων, ο πίσω του διαβόλου. Έτσι η Ιερουσαλήμ, η βασιλική πόλη εκείνη και πολύ αγαπημένη πόλη από τον Θεόν, αφανίστηκε, κατεστράφη δια τας διαφόρους μαγείας και τας φαρμακίας που έκανε, που μεταχειρίζονται οι πολίτες της. Πραγματικά τρέμω προ αυτών των προειδοποιήσεων που μας δίδει ο Θεός. Τρέμω. Δεν ξέρουμε τι θα συμβεί σε αυτόν τον τόπο. Δια τούτο είπε και ο Σολομών, και γάστους παλαιούς η κύττορας της Αγίας Γης μισήσας επί το έχθης τα πράσινα έργα φαρμακιών και τελετάς ανοσίους. Έτσι η πρώτη εκείνη βασίλειος πόλης η Νινεβή. Άλλο μας πάει σε άλλο παράδειγμα. Η Νινεβή, λέγει, αφανίστηκε αυτή και οι πολίτες της δια τας μαγείας που έκαναν, που ενεργούσαν, λέγει.
καθώς λέγει ο Ναούμ, όπου ολισεμάτων. Σε αυτή τη λέξη έχουμε να πούμε ότι αυτή τη στιγμή που μιλούμε στην Αθήνα υπάρχουν σπίτια τα οποία μέσα μαζεύονται μάγοι μαύρης μαγείας και χύνουν αίματα, όργια, γυμνοί ολόγυμνοι, και βάφονται με τα αίματα, με κατσίκες, με κοκόρια, με βρέφη από εκτρώσεις. Μέσα στην Αθήνα τα γράφουν οι εφημερίδες, τα γράφουν οι δημοσιογράφοι που πάνε και μπαίνουν μέσα σε αυτούς τους τόπους και τα γράφουν για να τα δει ο κόσμος, αδερφοί μου. Τι θα γίνουμε? Επίχαρης ηγουμένη φαρμάκων, οι πολλούς τα έθνη εν την πορνεία αυτής και λαούσεν τις φαρμάκες αυτών. Έτσι μεγάλη πόλη εκείνη της Βαβυλώνος ευνηδίως έλαβεν ατεκνίαν και χειρίαν και αφανισμών δια τους πολλούς μάγους, όπου είχε και τα μαγικά όπου μεταχειρίζεται, καθώς λέγει ο Ισαΐας, σιγάτηρ Βαβυλώνος μην ήξει επισέ τα δύο ταύτα εξέφνης εν ημέρα μια, ατεκνία και χειρία. Ήξη εξέφνης επισέν τη φαρμακία σου εν τη ισχύ των επαειδών σου σφόντρα, και ήξη επισέ απώλεια και ουμή γνώση. Δεν θα το καταλάβεις, λέγει, θα αφανιστείς χωρίς να το καταλάβεις, γιατί έφυγες από τον Θεό. Θα δούμε τώρα και οι κανόνες της Εκκλησίας τι λέγουν εναντίον των μάγων. Ο Θεός, λέγει, παραδίδει τους μάγους και τους προστρέχοντας εις αυτούς εις παιδείας μεγάλας, εις βάσανα μεγάλα. Οι δε κανόνες των Ιερών Συνόδων και των Θείων Πατέρων εις διάφορα επιτίμια υποβάλλουσι τους τα μαγικά μεταχειριζομένους, εκείνους που τρέχουν στους μάγους και εκείνοι που κάνουν τις μαγείες. Είναι δύο τώρα, χτυπούν οι κανόνες της Εκκλησίας και αυτούς που πηγαίνουν στους μάγους και οι μάγοι που κάνουν τα μαγικά. Η μεν γαραγία και η Οικουμενική Έκτη Σύνοδος στον 61ο κανόνα της 6 χρόνους κανονίζει να απέχουν από τα Θεία Μυστήρια εκείνοι που θα δώσουν τον εαυτόν τους στους μάγους, με σκοπό για να μάθουν από αυτούς τα απόκρυφα και εκείνα που τους απασχολούν. Η κόρη μου λέγει 4-5 προξενιά της ήρθαν και φεύγουν. Τι συμβαίνει? Πρέπει να μάθω, λέει. Πρέπει να μάθω. Πώς να το μάθω? Ποιος να μου το πει? Η μάγισσα θα μου το πει. Πώς θα κάνω? Τι θα κάνω? Πρέπει να καταφύγω εκεί, να μου πει γιατί η κόρη μου δεν παντρεύεται, γιατί έρχονται τα προξενιά και φεύγουν. Μα αδερφοί μου, δεν ήρθε η ώρα. Δεν έδωκε ο Θεός ακόμη το πρόσωπο που θέλει εκείνος από ψηλά. Πιστεύεις στον Θεό? Εγώ, λέγει, θα πάω στη μάγισσα για να μου πει. Πήγαινε να δούμε τι γάμον θα κάνει η κόρη σου. Ομοίως κανονίζει και εκείνους όπου λέγουν τα σμήρας των ανθρώπων, δηλαδή τους μάγους και τους νεφοδιώχτας και τους γητευτάς που πιούν τα φυλακτήρια ή παίρνοντας αυτά και τα βάζουν στους ανθρώπους. Οι δε τα τιάφτα δεν πάβουν από το τα τιάφτα μαγικά, αλλά επιμένουν στην κακία τους. Προστάζει η Εκκλησία, δηλαδή οι κανόνες, να χωρίζονται τελείως και να αποδιώκονται από την Εκκλησία του Χριστού και από την συναναστροφή των χριστιανών. Και αυτή η Αγία και Οικουμενική Σύνοδος αφορίζει μεν τους λαϊκούς. Αφορισμός σημαίνει μια στάνη, αδερφοί μου, που βγάζει ένα πρόβατο το οποίο είναι ψωραλαίον έξω, για να μην ψωριάσουν τα άλλα πρόβατα. Αυτό σημαίνει αφορισμός. Σε διώχνει από μέσα στη μάντρα η Εκκλησία. Σου λέγει, δεν μ' ακούς? Πηγαίνεις στους μάγους, είσαι μάγος, δεν μπορεί να πλησιάσεις ούτε τα Άγια Μυστήρια, ούτε η Εκκλησία σε γνωρίζει σαν παιδί της. Και τους λαϊκούς εκείνους όπου ανάπτουν τις πρωτομηνιές φωσκές, λέγει, και πηδούν πάνω από τις φωσκές. Θα τα προσέξουμε όλα αυτά, αδερφοί μου, τα είπαμε πολλές φορές, μας τα λέγουν και πάλι οι πατέρες της Εκκλησίας. Τους δε ιερωμένους, εκείνους που κάνουν μαγικά, λέγει, τους καθερεί ο 65ος κανόνας της 6ης Οικουμενικής Συνόδου.
Η δε Αγία και τοπική σύνοδος η εναγκύρα 5 χρόνους, λέγει, κανονίζει στον 24ο κανόνα της εκείνους τους χριστιανούς που φέρνουν τους μάγους στα σπίτια των. Έφερα τον μάγο, λέει, ήρθαν στο σπίτι μου οι μάγοι. Όταν ήρθαν στο σπίτι μου, λέγει, έσβησε τα φώτα. Αφού έσβησε τα φώτα, με πράγματα τα οποία τα άκουσα εγώ, δεν σας τα λέγω γιατί τα άκουσε ένας άλλος. Μπορεί δηλαδή λογικά να το καταλάβεις το πράγμα, υπάρχουν περιστέρια μέσα στο καπέλο. Αλλού τα έχει αυτός και σου τα πετάει εκεί και εσύ νομίζεις ότι είναι από εκεί. Σου δένει τα μάτια σου ο διάολος και εσύ νομίζεις ότι από εκεί. Είναι φακύρης, λέει. Τι σημαίνει φακύρης? Διάολος σημαίνει. Τι σημαίνει? Τι σημαίνει φακύρης? Έχει καμιά, είναι άγγελος του ουρανού. Κατέβηκε από τον ουρανό ο άγγελος. Φακύρης σημαίνει σατανάς. Περνά, λέγει, το μαχαίρι από τη μία και περνά από την άλλη. Μα περνά, βρε, το μαχαίρι σου δένει τα μάτια στο διάολος. Τρώει, λέγει, τα σίδερα. Τρώει τα σίδερα, καταπίνει τα σίδερα. Είδες άνθρωποι να καταπίνει σίδερα? Υπάρχει άνθρωποι να καταπίνει σίδερα, να τρώει σίδερα? Όλα είναι διαβολικά πράγματα, δεν μπορούν να το καταλάβουν οι άνθρωποι. Καλούν, λέγει, τους μάγους στα σπίτια των, για να έβρουν τας μαγείας που άλλοι τους έκαναν. Τους έκαναν άλλοι τις μαγείες και τους έβαλαν μέσα στο σπίτι και φέραν τον μάγον για να τη μάγισσα, για να τους τα έβρουν. Η δε Αγία τοπική σύνοδος η εν Λαοδικία απορρίπτει έξω του Χριστού και της Εκκλησίας εκείνους όπου φορούν τα φυλακτήρια των μάγων εις τον 36ο κανόνα αυτής. Ο δε Μέγας Βασίλειος εις τον 65ο κανόνα του τους γόητας, δηλαδή τους μάγους και τους φαρμακούς τους κανονίζει ως αν τους θεληματικούς φωνεύσαντας ήτι 20 χρόνους να απέχουν των μυστηρίων της Εκκλησίας. Ακούσαμε, αδερφοί μου? Δεν είναι μικρό τούτο το οποίο μας αξίωσε ο Θεός μας να μελετούμε τώρα εις σειράς κηρυγμάτων, το ένα κήρυγμα πίσω από το άλλο, για να δούμε τα αποτελέσματα. Ομοίως και εκείνους όπου παραδώσουν στους μάντης των εαυτών τους εις τον 72ο κανόνα αυτού. Ο δε Θείος Γρηγόριος ονήσεις εις τον 3ο κανόνα αυτού, εκείνους όπου μεν πηγαίνουν στους μάγους με καταφρόνησιν και αθέτησιν της πίστεως του Χριστού, τους κανονίζει ως αν τους αρνηθέντας των Χριστών θεληματικός. Αρνούνται θεληματικός των Χριστών, ήτι να μην μεταλάβουν εις όλην τους την ζωή. Εις όλην τους τη ζωή. Πήγες στον μάγον, εις όλη σου τη ζωή δεν θα κοινωνήσει. Και δεν είναι τούτο ένα πράγμα το οποίο θα το πούμε εμείς, το λέγει η Εκκλησία μας, οι πατέρες που θέσπισαν τους κανόνες. Εκείνους δε όπου δια καμιάν τους ανάγκη και βίαν ολιγοψύχησαν και πήγαν στους μάγους, τους κανονίζει ως αν και τους αρνηθέντας των Χριστών με βάσανα και με μαρτύρια. Ήτι 9 χρόνους όσοι δε είναι ιερωμένοι ή κληρικοί πρέπει να μην είναι μάγοι και παϊδοί και μαθηματικοί και αστρολόγοι, ή να κάνουν φυλαχτά κατά τον 36ο κανόνα της εν Λαοδικία συνόδου. Όσοι δε ιερωμένοι μεταχειρίζονται αυτά και τα τιάφτα, καθέρονται εξάπαντος κατά τον ζωναράν και τον βαλσαμόναν τους κανονολόγους της Εκκλησίας μας. Ομοίως πρέπει να καθέρονται και εκείνοι οι ιερείς όπου διαβάζουν τη Σολομονική. Έχει παπάδες αγραμμάτους δυστυχώς, οι οποίοι διαβάζουν τη Σολομονική για να φύγουν τα δαιμόνια από τους ανθρώπους που πηγαίνουν να τους βρούνε. Είναι φοβερό τούτο το πράγμα. Υπάρχουν ακόμη αυτά τα σπέρματα μέσα στην Εκκλησία μας, ή το λεγόμενο χαρτίν της γυαλούς, και με πίσινα χεριά αφορίζουν τους ανθρώπους μέσα στα βουνά, όπως έχουμε ξαναπεί. Λέγει δε και ο Μαθαίος ο Βλάσταρης ότι πολλές φορές καθυρέθησαν ιερείς, διότι έδωκαν άρθον της Μεγάλης Πέμπτης εις το να τον φάγουν για να γνωρίσουν αν αυτοί έκλεψαν πράγματα την που εχάτησαν, με το να μην γίνονται εύκολα να τα καταπιούν. Και άλλος πάλι ιερεύς επειδή και ερώτησε έναν
κάποιες ερωτήσεις με το Άγιον Ευαγγέλιο όπου είχε εις ξύλων δεμένων και τριγύρω περιστρεφόμενων ευθύς καθηρέσεις. Έπιασε το Ευαγγέλιο και με το Ευαγγέλιο έκανε αποκαλύψεις. Το έμαθαν οι πατέρες της Εκκλησίας και τον καθήρεσαν. Καθαίρεσης σημαίνει να βγάλει το ράσο. Όσοι δικαίουν ή κατακόπτουν τα λείψανα των νεκρών, νομίζοντες ότι αυτά τα κόκκαλα είναι από βρικόλακες, ως φωνής κανονίζονται, που πηγαίνουν δηλαδή μέσα στα νεκροταφεία και πιάνουν τα κόκκαλα των νεκρών, κανονίζονται, λέγει, ως φωνιάδες. Πιάνεις τα κόκκαλα του νεκρού, του αποθαμένου, και πηγαίνεις και τα γυρίζεις δεξιά και αριστερά και κάνεις μαγείες. Είσαι φωνιάς, λέγει. Όπως ο φωνιάς σκοτώνει τον άνθρωπο, έτσι πήγες και πιάσες εσύ και τα κόκκαλα των νεκρών και τα μεταφέρεις δεξιά και αριστερά. Όσες δε γυναίκες κατασκευάζουν φάρμακα για να τραβήξουν τους άντρες στον έρωτα, ως φωνής κανονίζονται. Κανονίζονται όπως το φωνιά που σκοτώνει, από τον 8ο κανόνα του Μεγάλου Βασιλείου, ήτι 20 χρόνια να μεταλάβουν. Ο δε Ιωάννης ενιστερτής λέγει στον 32ο κανόνα του ότι όσοι άντρες ή γυναίκες είναι μάγοι και γητευτές και κάνουν φυλαχτά και μαντεύουν, 3 χρόνια να μην μεταλάβουν, και μετά την 9η ώρα, δηλαδή μετά την 3η απογευματινή, να ξηροφαγούν και τόσο μόνο να τρώγουν όσο να ζουν, και να κάνουν γονικλησίες καθεκά στην ημέρα 250 μετάνοιες την ημέρα, και να τρώνε μόνο μια φορά ξηρό φαγητό, δηλαδή παξιμάδι, και να ζητούν το έλεος του Θεού. Οι δε πολιτικοί και βασιλικοί νόμοι πάλι με διαφόρους παιδείας παιδεύουσι τους μάγους και τους μάντης. Η 65η νεαρά του σοφού λέοντος προστάζει ότι όποιος ευρεθεί με τελειότητα όπου να κάνει μαγικά, δηλαδή ακριβώς, εξακριβωμένα, ότι είτε ο μάγος είτε για ιατρία σωματική, είτε δια εμπόδιων των καρπών, είτε να παιδεύεται με εσχάτην τιμωρία και να λαμβάνει την τιμωρία εκείνη που λαμβάνουν οι αποστάτες κατά του βασιλέως, όποιος αποστατεί εναντίον του κράτους. Το δε 47ο βιβλίο της 10ης διατάξεως του 15ου κεφαλαίου λέγει ότι όποιος κατασκευάσει φάρμακον για να παραφρονήσει κάποιον, σήμερα υπάρχουν, πηγαίνει κάποιος γιατί βλέπει το παιδί του γειτόνου του και προοδεύει, είτε στα γράμματα είτε στην τέχνη, πηγαίνει αμέσως στη μάγισσα και της λέγει, θα μου κάνεις, της λέγει, ένα φάρμακο ούτως ώστε να τρελαθεί το παιδί της γειτόνισσάς μου ή της αδερφής μου ή της εξαδέρφης μου ή της γνωστής μου. Γιατί προοδεύει στα γράμματα, να μην τα παίρνει. Και πραγματικά έρχονται, αδερφοί μου, εδώ παιδιά που κλαίει η ψυχή μου. Προχωρούν στα γράμματα, φτάνουν σε ένα σημείο και δεν μπορούν να ανοίξουν βιβλίο πια. Δεν μπορούν. Λέγει η Πάτερ Σάβα, δεν μπορώ να ανοίξω βιβλίο μου, λέγει, δεν μπορώ. Τυραννιέμαι, λέγει, να ανοίξω, εγώ που διέβαζα τα μαθήματα δεν ξέρω τι έχω, λέγει. Δεν ξέρω, δεν γνωρίζω, λέγει. Μόλις ανοίξω το βιβλίο, λέγει, με πιάνει μια ζάλη μεγάλη και δεν μπορώ το βιβλίο να το. Πάω στο γιατρό μου, λέγει, δεν έχω τίποτα. Μα εγώ δεν μπορώ να διαβάσω, λέγει. Από πού είναι αυτά τα πράγματα? Να ανέχεται στο περιήπρεον νόμων. Το δε 48ο βιβλίο θεσπίζει να παιδεύεται ως φωνεύσει εκείνος όπου κάνει το φάρμακο για να φωνεύσει ή όπου έχει ή πολύ αυτό το φάρμακο. Όσοι δε άντρες και γυναίκες κατασκευάζουν φάρμακα για να τραβήξουν την άση στον έρωτα,
να εξορίζονται και τα υπάρχοντά των να γίνονται εις το κράτος, να δίδονται εις το κράτος. Είναι βασιλικές διαταγές. Ομοίως οι νόμοι προστάζουν ότι όποιος κάμνει μαντίας με θυσίας να θανατώνεται με ψήφος, όποιος δεν παρακαλέσει τους μάντης και τους πληρώσει για να μαντεύσουν, να εξορίζονται και τα υπάρχοντά των να διαρπάζονται και να δίδονται στο κράτος. Όποιοι δίδουν φυλαχτά να εξορίζονται και τα υπάρχοντά των να διαρπάζονται να δίδονται στο κράτος. Όσοι διαβλάβουν ανθρώπων επεκαλούνται τους δαίμονας να τιμωρούνται κεφαλικώς. Όποιος δώσει με δόλον φάρμακον αντί ιατρικών να αποθάνει ο λαβών, ο φωνεύς να παιδεύεται, να πηγαίνει στο δικαστήριο και να καταδικάζεται ως φωνιάς. Ομοίως και όποιος δώσει φάρμακον με προπέτειαν δεν πρέπει να ερωτά τεινά στους μάντης, διότι οι μάντης και οι μάγοι κεφαλικώς τιμωρούνται. Ώρα και στο νομικό του Φωτίου, τίτλος ένατος κεφάλαιο 25. Ομοίως και τον Βλάσταριν, στοιχείο 40, το 18ο βιβλίο του νόμου, τίτλος πρώτος, διάταξης 35, προστάζει να διαφθείρονται και να κατακαίονται από τον κατατόπον κριτήν όλα τα μαγικά και τα περίεργα βιβλία, καθώς είναι η Σολομονική, της γυαλούς το χαρτί, τα βροντολόγια, τα αστραπολόγια, τα ημερολόγια, τα σεισμολόγια, τα γενιεσλιακά, τα αστρολογικά και ούτω καθεξής, αδερφοί μου. Και τούτα σήμερα όπου πάτε μέσα στα βιβλιοπωλεία είναι γεμάτοι οι τόποι, αδερφοί μου, γεμάτοι οι τόποι. Και όλος ο κόσμος και προπάνουν τα παιδιά του γυμνασίου δεν κάνουν τίποτε άλλο παρά να φτέρνουν τη Σολομονική και χάριν αστιότητος να τραβούν τους δαίμονες, να καλούν τους δαίμονες το ένα παιδί εναντίον του άλλου και να έρχονται εδώ τα παιδιά του κόσμου τρελά και μαγεμένα και διαβολημένα και σατανολατρούμενα, σατανολατρατούμενα, αδερφοί μου, διαμονισμένα παιδιά. Από το σχολείο τώρα ρωτάς πού πηγαίνεις? Στο γυμνάσιο, λέει. Τι έπαθες, παιδί μου? Δεν ξέρω τι έπαθες. Καθώς στην Έφεσον οι μάγοι εκείνοι όπου επίστευαν στο Χριστόν έκαψαν τα μαγικά των βιβλίων, των οποίων η τιμή άξιζε 50.000 αργύρια. Οι ικανοί των τα περίεργα πραξάντες συνενέγαντες τας βίβλους κατέχειον ενώπιον πάντων και συνεψήφισαν τα τιμάς αυτών και εύρων αργυρίου μυριάδας 5. Εις τας πράξεις των Αποστόλων το γράφει αυτό, στο 19ο κεφάλαιο, 18ο στίχος. Γράφει δε και ο Θείος Χρυσόστομος ότι όταν ήταν 20 χρόνων, μικρό μωρό λέγει, ήρθαν μερικοί στρατιώτες στην πόλη της Αντιοχίας ζητούντες τα βιβλία των μάγων. Ένας δε μάγος, έχοντας ένα βιβλίο μαγικών, εφοβήθη και το έριξαν στον ποταμό. Όχι, λέγει, έπιασαν αυτόν οι στρατιώτες και τον έδεσαν και τον δέσμιον, λέγει, τον εγύρισαν στην πόλη όλη, λέγει, προς παραδειγματισμόν. Σήμερα οι μάγοι οι οποίοι πλασάρουν τον εαυτόν τους, διαφημίζουν τον εαυτόν τους σε τηλεοράσεις και περιοδικά, τι έπρεπε να γίνουν? Εδώ όμως υπήρχε κράτος. Εδώ όμως υπάρχει κράτος το οποίο ενδιαφέρεται? Δεν τον ενδιαφέρει. Όταν πάει κανείς στο δικαστήριο και πει μου έκανε μάγια, οι δικαστές κάνουν το γέλιο. Σου λέει με αυτά θα ασχολούμαστε? Ήρθε η τσιγκάνα στο σπίτι μου, λέγει, του δικαστή και μου έκλειψε αυτά τα πράγματα γιατί μου έδεσε τα μάτια, δεν ξέρω πως μου τα έδεσε. Και εκείνος πιάνει το γέλιο. Μα έκανε μαγικά, έφερε τους για όλους η τσιγκάνα. Η άλλη μάγισσα η οποία κάθεται τώρα από το πρωί μέχρι το βράδυ ως τα μεσάνυχτα και κάνει μαγείες για να λύσει τα μαγικά ή να δέσει τους ανθρώπους. Ένας στρατιώτης, λέγει, ένας πολίτης, λέγει, πήγε και κρατούσε τα μαγικά και τον έπιασα, λέγει, και τον εγύριζα μέσα στην πόλη, λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος. Προς παραδειγματισμό, γιατί είχε μαγικό βιβλίο. Τα μαγικά βιβλία σήμερα τα οποία είναι ελεύθερα, πόσους πρέπει να σέρνουν μέσα στην πόλη οι στρατιώτες προς παραδειγματισμό, σε αυτή την πόλη την αστεία, την πόλη της αμαρτίας. Ο δε Χρυσόστομος και ένας άλλος περιπατούντος κοντά στον ποταμό έβρον το βιβλίο και παίρνοντας το στα χέρια των, ευθύς όπου είδαν πως είχε μαγικά, το έριξαν πάλι στον ποταμό και το αφάνισαν.
Το λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος στους λόγους του, στον 38ο λόγων του, ερμηνεύοντας πράξεις των Αποστόλων. Είδατε χριστιανοί φοβεράς παιδείας και θανάτους με τις οποίες παιδεύει τους μάγους και τους μάγισσες ο Θεός. Είδατε φρικτούς αφορισμούς και επιτίμια όπου δίδουν στην Οικουμενικές Σύνοδοι ετοπικέ και οι κατά μέρος Άγιοι εναντίον των γητευτών και των μάντων και των φαρμακών. Ακούσατε πόσο σκληρά παιδεύουν όλους εκείνους όπου μεταχειρίζονται τα μαγικά οι δίκαιοι νόμοι των βασιλέων. Λοιπόν, φοβηθείτε τα παιδείας αυτά και τους αφορισμούς και τα επιτίμια και πάψετε από τις μαγείες και τις μαντείες και τα γητεύματα και τα δεσίματα και από κάθε άλλο είδος μαγικών και περιέργων πραγμάτων. Μετανιώστε δια της μαντείας και τα φυλακτήρια και τα δεσίματα όπου μεταχειρίζεστε έως τώρα με μία αληθινή και συντετριμένη μετάνοια. Είναι δια της μετανοίας ταύτης και της αποχής ευρεθείτε από τον Θεό, έβρετε από τον Θεόν έλεος. Καθώς και ο βασιλεύς Μανασσής εκείνος περιού προείπομεν ο πρώτερον πολλά είδη μαγείας ποιήσας και σκλαβωτήσεις στην Βαβυλώνα ύστερον, διότι εμετάνιεσεν ευρήκεν έλεος από τον Θεόν, και αφού ελυτρώθη από την φυλακή και τη σκλαβιά λέγει επανήλθεν στην προτέραν δόξαν της βασιλείας του, καθώς είναι γραμμένον, και προσήψατο ο Μανασσής προς τον Θεόν και επίκουσεν αυτού και επίκουσε της βοής αυτού και επέστρεψεν αυτόν στην Ιερουσαλήμ επί την βασιλείαν αυτού. Τι πρέπει να κάνουμε τώρα για να φυλαγόμεθα από τους μάγους? Τούτην τη λύση την δώσαμε και άλλοτε. Θα την πούμε όμως να την ανακαινήσουμε, να την καινουριώσουμε, δηλαδή μέσα στο μυαλό μας. Για να προφυλακτώμεθα από τα μαγικά, από την ενέργεια των δαιμόνων και των μάγων, να έχουμε όλοι μικροί και μεγάλοι άντρες και γυναίκες των τίμιων σταυρών επάνω μας. Πρώτο. Τίμιων σταυρών επάνω μας. Κατά προτίμηση έναν μικρό σταυρό ο οποίος να είναι ξύλινος, ή αν δεν είναι ξύλινος να είναι από ένα μέταλλο το οποίο να έχει τέλος πάντων επάνω μία αξία να μην σκουριαίνει, δηλαδή ή από ασήμι ή από χρυσάφι, να μην σκουριαίνει, να μην μαυρίζει, να μην είναι εγκαταλελειμμένο, να μην παίρνουμε ευτελές μέταλλο, αλλά να παίρνουμε ένα μέταλλο το οποίο τέλος πάντων να έχει κάποια, να διατηρείται κάπως. Εκείνο το οποίο λυπούμε πολύ είναι ότι αυτή τη στιγμή μπορεί μέσα από το ακροατήριο τώρα που κάνουμε το κήρυγμα πολλοί να μην έχουν τον τίμιο σταυρό πάνω. Μην αφήνετε αυτό, διότι είναι ένα όπλο το οποίο δεν μπορεί να πλησιάσει ο σατανάς. Ώστε πρώτο και κύριον πρέπει να έχουμε τον τίμιο σταυρό επάνω μας, είτε ξύλινον λέγει, είτε χάσκινον, είτε άλλης ύλης κρεμασμένων εις των λαιμών μας, καθώς αναγινώσκομεν εις των βίων των Αγίων 5 μαρτύρων, ότι και οι παλαιοί χριστιανοί όλοι είχαν το σταυρόν εις των λαιμών των, εις των τράχυλων των. Και δια τούτο ο αποστολικός εκείνος Παγκράτιος ο Ταυρομενίας επίσκοπος εις όσους εβάπτιζε χριστιανούς έδιδε και ένα σταυρόν κέδρινον από κέδρο. Μόλις τους εβάπτιζε τους έδιδε και ένα σταυρό. Πολλά γαρφοβείται ο διάβολος και οι δαίμονες των τύπων του τιμίου σταυρού και φεύγουν από εκεί όπου τον βλέπουν, καθώς και αυτοί οι ίδιοι οι δαίμονες το ομολόγησαν. Ερωτηθέντες κάποτε οι δαίμονες από τον Άγιον Ιωάννη των Βοστρινών, τον έχουν τα εξουσίαν κατά των ακαθάρτων πνευμάτων, επήραν από τον Θεόν χάρη και είχαν εναντίον των δαιμόνων μεγάλη ισχύ και εξουσία. Ποια πράγματα των χριστιανών φοβούνται περισσότερο? Να απεκρίθησαν οι διαόλοι. Τι απεκρίθησαν? Ότι φοβούνται 3 πράγματα. Για να τα δούμε. Των σταυρών όπου φορούν οι χριστιανοί στον τράχυλο, το Άγιον βάπτισμα και την Θείαν Κοινωνία. Τούτα τα 3 δεν μπορούν να τα πλησιάσουν. Ως τούτο αναφέρεται και στα χειρόγραφα και στις συλλογές όπου έκαμε ο Ιωάννης Αντιοχίας. Δια τούτο είναι προφυλακή μεγάλη και το κάνουν οι χριστιανοί, και το να κάνουν οι χριστιανοί το σταυρόν τους. Θα σας αναφέρω ότι ο Σάκης με τη βοήθεια του Θεού εξέρχεται στη Θεία Λειτουργία της Κυριακής στο Ιερόν Ευαγγέλιο για να το προσκυνήσουμε,
Τη στιγμή εκείνη θλίβεται η ψυχή μου, διότι πολλοί χριστιανοί δεν κάνουν το σημείο του σταυρού, κοροϊδεύουν τον τίμιο σταυρό, είτε θα βιαστούν είτε δεν θα έχουν το χέρι τους με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω, είτε γρήγορα ένα πασανάκατο πράγμα που δεν λογίζεται ούτε σταυρός, λογίζεται ούτε τίποτα, και έρχονται γρήγορα να προσκυνήσουν το Ευαγγέλιο. Εκείνη τη στιγμή να ξέρουμε ότι δεν φεύγει ο διάβολος, μας περιγελά και μας πλησιάζει περισσότερο. Ο τίμιος σταυρός πρέπει να γίνεται καθαρός, ολοκάθαρος. Πρέπει τα τρία δάχτυλα να είναι ενωμένα, τα δύο να είναι κλεισμένα και συμβολίζουν την Ανάσταση και την ταφή του Χριστού. Επίσης συμβολίζουν την Αγία Τριάδα ενωμένη, όχι χαλαρά, γιατί μπαίνει ο διάβολος εκεί, σφιχτά, ενωμένα, και αυτό πρέπει να τυπώνεται στο μέτωπο για να αγιάζεται το μυαλό. Στην κοιλία διαναγιάζονται τα σπλάχνα, που σημαίνει ότι από τους ουρανούς κατέβηκε ο Θεός στην γη για να μας σώσει. Δεξιά και αριστερά, όχι αριστερά και δεξιά, δεξιά και αριστερά, διότι πρώτον η δεξιά σου χείρ, Κύριε δε δόξαστε, ενισχύει. Με την δεξιά του χείραν ο Θεός έπλασε τον κόσμο, και αριστερά διότι άνοιξε τα δυο του χέρια ο Χριστός επάνω στο σταυρόν για να εγκαλιάσει όλη την οικουμένη και όλον τον κόσμο. Χείρες σου επίησαν με και έπλασαν με, συνέτησαν με και μαθήσαμε τα σεντολά σου. Αυτός είναι ο τίμιος σταυρός, αδερφοί μου, με αυτόν θα κάνουμε τον τύπο του τίμιου σταυρού. Επίσης δεν θα πίνετε νερό αν δεν το σταυρώσετε, δεν θα πίνετε ποτό που θα σας δώσουν αν δεν το σταυρώνετε. Θα μου πείτε, θα με πάρουν στο κορόιδο. Να μας πάρουν χιλιάδες φορές. Εσύ σταύρωσε το ποτό που θα σου δώσω. Έτσι παθαίνουν αυτοί που πηγαίνουν στα σπίτια ή στους μάγους. Του λέγει, πιες ένα καφέ, του λέγει, και ο καφές είναι μαγεμένος. Τον ήπιε τον καφέ, δαιμονίστηκε. Γιατί? Διότι δεν τον σταύρωσε. Ας τον εσταύρωνε να δούμε. Πίνεις το νερό, δεν το σταυρώνεις. Μαγειρεύεις το φαγητό σου, δεν του βάζεις το νερό μέσα σταυροειδός, δεν του βάζεις το λάδι σταυροειδός, δεν σταυρώνεις το φαγητό την ώρα που θα βάλεις στο πιάτο. Μόλις πάρεις στο χέρι σου την κουτάλα αυτή για να βάλεις το φαγητό στο πιάτο, σταύρωσε το πρώτα και μετά να βάλεις το φαγητό. Μην καθίσεις στο φαγητό να πας αν δεν κάνεις τον τύπο του Τιμίου Σταυρού και μπεις στην προσευχή την μικρή που μας διέταξε ο Θεός μας, που μας την παράγγειλε ο Θεός μας, Πάτερ ημών. Όλα αυτά όταν τα κάνεις, μην κοιμήσεις αν δεν σταυρώσεις το μαξιλάρι σου. Όλα αυτά όταν τα κάνεις σε φυλάει ο Θεός, δεν σε αφήνει, δεν σε εγκαταλείπει ο Θεός. Όταν δεν τα κάνεις όμως αυτά, καιροφυλαχτεί ο κακούργος για να σου πάρει την ψυχή σου. Επίσης, όσοι έχετε μαγαζιά, όσοι έχετε εργοστάσια, όσοι έχετε επιχειρήσεις, κλειδώνετε το βράδυ. Μόλις κλειδώσεις την κλειδαριά, σταύρωσε την με το κλειδί που κρατάς. Να έχεις και αγιασμό μαζί σου, ράντισε και το κλειδί. Και την άλλη μέρα που θα πας, πάλι σταύρωσε πρώτα το κλειδί, έπειτα να το βάλεις, να ραντίσεις αγιασμό, να μπεις στο μαγαζί σου, να το ραντίσεις αγιασμό, και μη φοβάσαι, όλη την ημέρα ο Θεός θα είναι μαζί σου. Δεν τα κάνουμε αυτά. Μπαίνουμε με τις βλασφήμιες μέσα και με τις βρυσιές. Πώς να έρθει ο Θεός μαζί μας? Όταν θέλουν, λέγει, να αρχίσουν να κάνουν την υπηρεσία τους και την τέχνη τους, καθώς τους παραγγέλνει ο Θείος Κύριλλος ο Ιεροσολύμων. Τούτα τα λόγια που σας λέγω δεν τα λέγω εγώ, αδερφοί μου, μας τα λέγουν οι πατέρες της Εκκλησίας μας. Μέγα δε όπλων και άρμα κατά του διαβόλου είναι και το να έχουν οι χριστιανοί στο σπίτι τους το Άγιον Ευαγγέλιον. Από αυτήν την Αγία στιγμή που ευρισκόμεθα, σε αυτό το Άγιο κήρυγμα. Πόσοι από εμάς έχουμε το Ευαγγέλιο στο σπίτι μας, επάνω στο γραφείο μας ή στο μαξιλάρι μας ανοιχτό?
Πώς διαβάζουμε το Ευαγγέλιο, το Λόγο του Θεού? Πώς έχουμε το Ευαγγέλιο πάνω μας, την Αγία Γραφή είναι πάνω μας, την έχουμε? Τι λυπηρό πράγμα είναι να βλέπεις σήμερα τα νέα, τα παιδιά να έχουν πάνω στα αυτιά τους ολόκληρους χαλκάδες, να έχουν πάνω στα χέρια τους ολόκληρον αρματιάν από βραχιόλια, να έχουν στο στήθον τους ψαλίδια, ξηραφάκια, κέρατα. Έπειτα λέμε γιατί δαιμονιζόμαστε. Πώς είναι όλα του διαβόλου αυτά? Πώς να μην δαιμονιστούμε? Κοντίνιο σταυρόν δεν τον έχουμε, το Άγιο Ευαγγέλιο που πρέπει κάθε μια γυναίκα να το έχει στη τσάντα της. Και όταν καθίσεις μέσα στο λεωφορείο, όταν ήμουνα στη Γαλλία, να θυμούμε, εκεί έχουν μια άλλη βέβαια, ας το πούμε συνήθεια, μόλις καθίσει η γυναίκα μέσα στο τρένο για να πάει στο σπίτι της από τη δουλειά της, την ίδια στιγμή αυτομάτως θα βγάλει από τη τσέντα της δύο βελόνες και θα αρχίσει να πλέξει. Δεν βλέπει δεξιά και αριστερά. Και βλέπεις αν έχει 50 γυναίκες μέσα στο τρένο, στη θέση στο ένα βαγόνι, και οι 50 γυναίκες αυτές πλέκουν. Εμείς όμως λέγουμε τούτο. Κάθεσαι μέσα στο αυτοκίνητο να πάει πουθενά, βγάλε από τη τσάντα σου την Αγία Γραφή και διάβασε δυο λογάκια να δεις τι λέγει ο Θεός. Θα με δουν και θα με κοροϊδεύουν, θα γελούν. Εκείνος όμως που κρατά την εφημερίδα για το κόμμα του δεν τον θα γελά κανείς, και μάλιστα το έχουν και επιδεικτικός. Εγώ ανήκω σε αυτό το κόμμα. Για τα κόμματα δεν φοβούμαστε, για το Θεό μας εντρεπόμαστε. Επειδή λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος ότι στο σπίτι εκείνο όπου είναι το Ευαγγέλιο, εκεί δεν εμπαίνει ο διάβολος. Ή γάρεν οικία ένσα αν Ευαγγέλιον ή κείμενον, ούτε τολμήσει προσελθήν ο διάβολος. Πολλό μάλλον ψυχής νοήματα τι αυτά περιφερούσεις, ούχα ψετε ποτέ, ουδέ επιβήσετε δαίμον, ούχα μαστίας φύσης. Εάν τη στιγμή που κάθεσαι μέσα στο λεωφορείο σκέφτεσαι τι είπε ο Θεός, δεν μπορεί ο διάβολος να έρθει να σε πλησιάσει. Και αν στο σπίτι σου έχεις το Ευαγγέλιο, δεν μπορεί ο διάβολος να μπει, λέγει, στο σπίτι σου. Οι δε παλαιοί χριστιανοί είχαν από τον λαιμόν τους κρεμασμένα μικρά Άγια Ευαγγέλια εις προφύλαξην της, και μάλιστα οι γυναίκες και τα παιδιά ως μαρτυρεί ο ίδιος αυτός ο Ιερός Χρυσόστομος λέγον, ου χωράς πως οι γυναίκες και τα παιδιά τα μικρά αντί φυλακής μεγάλης Ευαγγέλια εξαρτώσει του τραχύλου και πανταχού περιφέρουσιν, όπου περ αν απίωση, όπου και αν πάση λέγει έχουν κρεμασμένο το Ευαγγέλιο στο λαιμό τους. Πολλοί δε και την σήμερα περιφέρουν μαζί τους Άγια Ευαγγέλια μικρά, αυτά τα οποία λέγουν τετραβάγγελα. Δηλαδή έχουν τους 4 Ευαγγελιστές, δεν έχουν ολόκληρη την Αγία Γραφή, έχουν τους 4 Ευαγγελιστές. Είναι όμως και αυτό Ευαγγέλιο του Χριστού μας. Τα δύο ανδρόγυνα για να μην φοβούνται από το δέσιμο όταν στεφανώνονται πρέπει να εξομολογούνται πρώτου γάμου. Το αφήσαμε και αυτό, αν θυμούμε, όταν πριν 31 χρόνων ήρθα στην Ελλάδα, ήμουν αδιάκος και έβλεπα στην εκκλησία να έρχονται τα ανδρόγυνα τα οποία θα επαντρεύονται, ερχόντουσαν πρώτα και εξομολογούνται. Πέρασαν 31 χρόνος, όχι αυτή τη στιγμή που μιλούμε μαζί, και δεν έρχεται ούτε ένα ανδρόγυνο να εξομολογηθεί. Ευτυχώς έχουμε μερικά ανδρόγυνα, δόξα ο Θεός, τα οποία έρχονται προτού να παντρευτούν και εξομολογούν. Οι περισσότεροι όμως πηγαίνουν και παντρεύονται χωρίς εξομολόγηση. Πρέπει να νηστεύουν 3 ημέρες και να στεφανώνονται γενομένοι της λειτουργίας. Κατά την ώρα της Θείας Λειτουργίας λέγει να στεφανώνονται, και να μεταλαμβάνουν τα Θεία Μυστήρια, λέγει, καθώς περί τούτου λέγουμε πλασίτερον εις των τρίτων λόγων από τους παρόντες. Την Έσδρα λέγουν ότι είναι προφυλακτικό του δεσμού, και το να βαστάζουν επάνω τους γεγραμμένων το τροπάριον εκείνο της Πεντηκοστής το λέγον. Λύει τα δεσμά και δροσίζει την φλόγαν ο τρισοφεγγής της θεαρχίας τύπος. Να γράφουν, λέγει, επάνω τους αυτό το τροπάριο της Πεντηκοστής, και προπάντων πρέπει να έχουν τα ανδρόγυνα πίστην στερεάν και αντίσταχτον στον Κύριον ώστης, θέλει διαδύσιτας ενεργείας του δαίμονος, τος οποίας οι κακοί άνθρωποι έχουν εναντίον του. Εάν δια την ολιγοπιστία μερικών χριστιανών δείχνουν οι δαίμονες φαντασίας στην άς
εις μερικών ανθρώπων τους τάφους ή τα σπίτια ή εις άλλων τόπων εκεί πρέπει να καλείται ο ιερεύς να ψάλει αγιασμός και να ραντίζεται ο τόπος με αγιασμό. Δια της Θείας χάριτος του αγιασμού διαλύεται η των δαιμόνων ενέργεια. Έρχονται ακριβώς εδώ και μου λέγουν πολλές φορές εις το τάδε μέρος του σπιτιού, εις το τάδε μέρος εμπρήκα εκείνον, εμπρήκα το άλλο, εμπρήκα το άλλο. Αγιασμόν αδερφέ μου, πάνω από αυτά του διαβόλου τα μάγια και την κακία είναι ο αγιασμός, αυτό το οποίο μας δίδει ο Χριστός μας. Μάλιστα δε και εξαιρέτως όταν ένας χριστιανός έχει να χτίσει το σπίτι του ή μήλον που γυρίζει ή να κατασκευάσει καΐκι, ας παίρνει τον ιερέα να ψάλει αγιασμός και να διαβάζει μέσα στο ευχολόγιο την ευχήν από το ευχολόγιο επί θεμελίου οίκου και τότε ας βάνεται το θεμέλιο του Χριστού και ας κατασκευάζεται το καΐκι. Αδερφοί μου, ήθελα να τελειώσουμε, αλλά μας έμεινε ακόμη ένα κήρυγμα. Αυτό όμως θα το έχουμε μετά από την Κυριακή του Θωμά. Μετά από την Κυριακή του Θωμά. Η πρώτη Τετάρτη, η ώρα 6:30 θα είμαστε εδώ πάλι. Μετά από την Κυριακή του Θωμά, η πρώτη Τετάρτη θα είμαστε πάλι μαζί με τη βοήθεια του Θεού. Σας εύχομαι καλή Ανάσταση. Σας εύχομαι να περάσουμε καλές Άγιες μέρες.